Βλέπουμε τον Μπουρούση. Λοιπόν, προσπαθεί να τον ηρεμήσει ο Ζήσης. Για μένα, επειδή είναι επίσημο φιλικό παιχνίδι, θα πρέπει η FIBA να επιληφθεί της κατάστασης. Για να μιλήσουμε και λίγο σοβαρά εδώ πέρα. Ο κύριος Κρίστιτς πρέπει να πάει σπίτι του για πολύ καιρό. Και ο κύριος Θεόντος ενδεχομένως θα ξαναδώ το replay, γιατί είδα ότι έριξε την πρώτη γροθιά. Λοιπόν, ο Δημήτρης ο Πρίστης ηρεμεί τον πρώην παίκτη του στον Άρη, τον Πάουνιτς. Δυστυχώς έχουν βγει και κάποιοι φύλακοι στο παρκέ. Ο Διαμαντίδης τρέχει να τους βγάλει έξω και πολύ καλά κάνει. Εδώ πρέπει να μπουν και οι άνθρωποι της ασφαλείας του γηπέδου να βγάλουν τον κόσμο έξω από το παρκέ. Δεν έχουν καμία δουλειά οι φύλακοι στο παρκέ. Ο Γιώνας Κασλάουσκας, ο γιατρός τεχνικής ομάδας, διώχνει το Μπουρούση. Δεν το πιστεύω. Κοίταξε, Βαγγέλη, δέχομαι τα πάντα. Αλλά αυτό που έκανε ο Κρίστης ειδικά στο τέλος είναι απαράδεκτο. Καρέκλα, καρεκλιά σε κάποιον. Εδώ είναι. Αν είναι δυνατόν, αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Το χειρότερο απ' όλα. Και νωρίτερα έγιναν απαράδεκτα πράγματα μεταξύ παικτών στα ίσα όμως. Εδώ σήκωσε και την καρέκλα να πετάξει. Κανένας δεν περίμενε αυτή την εξέλιξη στο παιχνίδι. Τα νεύρα ήταν τεντωμένα. Τώρα εδώ πρέπει να φύγουν αυτοί. Δεν χρειάζονται οι φύλακοι στον αγωνιστικό χώρο. Καμία δουλειά δεν έχουν. Πρέπει και οι άνθρωποι, το προσωπικό ασφαλείας του γηπέδου να είναι εκεί. Ο Θεόντος της φεύγει από το παρκέ. Λογικά θα φύγει και όλη η σερβική ομάδα. Ο Φώτης συνεχίζει κάτι να του λέει. Τώρα μαζεύει τον Φώτσι ο Σκοτσιανίτης. Οι Σέρβοι αποχωρούν ενώ πέφτουν αντικείμενα από την κερκίδα. Δυστυχώς χάλασε το παιχνίδι, χάλασε, δεν είναι φιλικό. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, αυτό δεν είναι κατάσταση. Τώρα. Είναι απαράδεκτα πράγματα, όλα όσα είδαμε. Έφυγε και το διαιτητικό τρίο από τον αγωνιστικό χώρο, λογικά νομίζω. Πάμε στον Κωνστασκουλά. Κώστα, σας ακούμε. Έχουμε επεισόδια με τον Μπουρούση και τον Κρίστιτς. Πολλές φωνές. Ο Κώστας Κουλάς μας μιλάει, ακούτε με διακοπές γιατί είναι στα αποδυτήρια. Γι' αυτό έχει διακοπές στο μικρόφωνο του. Συνεχίζονται τα επεισόδια στα αποδυτήρια. Εδώ ξεκινάνε όλα. Ο Φώτης κάτι λέει στον Τεόντοσιτς. Εδώ ξεκινάνε όλα. Εδώ ξεκινάει η σύραξη. Δουλειά από τον Τεόντοσιτς. Φτύσιμο από τον Φώτση. Επιτίθεται τώρα ο Φώτης, τον χτυπάει. Προσπαθούν να μπουν στη μέση άλλοι. Τρεις παίκτες των Σέρβων μετά προσπαθούν να χτυπήσουν το Φώτση. Ο Διαμαντίδης επιχειρεί να τον σταματήσει. Ο Κέσσελ τα βάζει με το Ζήση. Ο Σοφοκλής μπαίνει στη μέση. Τώρα ο Τεόντοσιτς προσπαθεί να σταματήσει το Σοφοκλή. Εκείνος θα ξεκίνησε. Ο Κασλάουσκας με το Σπανούλι προσπαθούν και αυτοί με τη σειρά τους. Ο Τσατσαρής έχει ανοίξει μέτωπο με τον Κέσσελη. Ο Διαμαντίδης δεν μπορεί να του σταματήσει. Ξαφνικά εμφανίζεται ξανά μενόμενος ο Φώτης. Βλέπετε εδώ. Κοίτα τον Κρίστιτς και κάνει. Σοριάζει στο παρκέ. Κοίτα, χτυπάει από πίσω στον αυχένα τον Σκοτσιανίτη. Ο Βασιλιάδης που δεν είναι στο 12 σήμερα και αυτός προσπαθεί να του σταματήσει. Ο Μπουρούσης έρχεται από πίσω να γίνει ειρηνοποιός, αλλά δεν τα καταφέρνει. Ο Σοφοκλής τώρα κυνηγάει τον Κρίστιτς που τον διώχνει. Πολύ αντρίκια, μόλις σηκώθηκε ο Σκοτσιανίτης, έσπευσε να φύγει τρέχοντας. Πολύ αντρίκια. Τον Κρίστιτς τον διώχνει ο Μπουρούσης και προσπαθεί να τον προστατεύσει. Ο Κρίστιτς αμήνεται, φεύγει προς τα πίσω. Και ενώ εδώ κάποιοι μπορεί να θεωρούν ότι έχουν τελειώσει όλα με τον Μπουρούση, να έχει ηρεμήσει, ξαφνικά σηκώνει την καρέκλα. Ο Κρίστιτς και χτυπάει τον Μπουρούση, ο οποίος πήγε να τους χωρίσει. Πάμε λίγο πάλι στο Κωνστασκουλά. Κώστα, μας ακούς? Ή ο Γιάννης, ένας από